Γνωρίσατε στο GWF Thunder X Pay-Per-View, το πρώτο pay-per-view του GWF μετά από 3 πολλά καμίμενα χρόνια. Λοιπόν, σας κάνουμε παρέα, Ανδρέας, Νίκος, Μάνος. σας κάνουμε παρέα σε όλο το show και ειδικά τώρα στο pre-show, γιατί υποτίθεται έχουμε μονάχα έναν αγώνα, το οποίο είναι το Tag Match, Tag Team Tournament ουσιαστικά, μεταξύ Chrony Boys και VSR με Maverick. είναι η εκκίνηση του τουρνουά, πρώτη φορά στο GWF. Θα υπάρχει ένα ενδιαφέρον φυσικά. Πρώτο match είναι VSR και Maverick εναντίον Chrony Boys, οι οποίοι έχουν την εμπειρία, αλλά έχουμε VSR και Maverick οι οποίοι παίζουν στο κανονικό pay-per-view, main event, και μπορεί να υπάρχει μια αντιπαλότητα και στο tag match νωρίς. Για μένα πιστεύω νικητές οι Chrony Boys λόγω πείρας και ότι για αυτόν τον λόγο τέλος πάντων που πάω από την αρχή. Εγώ ποντάρω στους Chrony Boys όχι μόνο πείρας, γιατί δεν έχουν πείρα. Κανείς δεν έχει πείρα. Ο VSR, από ό,τι έχουμε δει, είναι νέο ταλέντο, αλλά έχει πιο πολύ, πώς να το πω, Παίζει μόνος έχει του. πιο πολλές ικανότητες από όλους. Τα λεφτά με μένα πάνε Chrony Boys, δεν με νοιάζει τι λέει ο κύριος από εδώ πέρα, γιατί όσο να είναι όλοι έχουμε μάθει από τα χρόνια ότι συνήθως οι tag teams κερδίζουν τους παίχτες που παίζουν πιο ατομικά και ειδικά άτομα που έχουν αντιπαλότητα όπως ο VSR με το Maverick. Θα σκοτωθούν στο main event για τη ζώνη, είναι ιστορική στιγμή για το GWF. Θα δούμε σήμερα έναν champion και συγκεκριμένα στο main event την πιο σημαντική championship, την GWF World Heavyweight Championship. Λοιπόν, Πρώτος champion θα αναδειχθεί τώρα. ναι, πρώτος champion στην ιστορία του GWF. Ιστορικό. Είναι ιστορικό moment. Λοιπόν, πάμε πλέον στα... θα πάρουμε και μια συνέντευξη από τον VSR πριν ξεκινήσει το tag match ή γενικά το επίσημο show. Τώρα, να πάμε στα match cards του show. Νίκο, πες. Ωραία, έχουμε PM Punk εναντίον Diego Mex σε last man standing match. Diego Mex κάνει ντεμπούτο, καινούριος παίχτης, έχω πολύ ενδιαφέρον να τον δω πώς θα παίξει. Ο PM Punk έχει την εμπειρία, το είπαμε και πριν. Last man standing θα είναι ωραίο stipulation και πιστεύω ότι θα δώσουν πράγματα, είναι και no DQ, σαφώς υπάρχουν και τα όπλα. Γενικά σε όλη τη match υπάρχουν όπλα. Είναι το thing του paper. Και πιστεύω ότι θα δούμε έναν αγώνα που δεν θα το ξεχάσουμε εύκολα. Τώρα ίσα ίσα για πρώτο match της κανονικής κάρτας αγώνα. Ναι, opening match, sorry. Σαν νικητή, ωραία. Σαν νικητή θα έλεγα PM Punk λόγω του ότι δεν ξέρω τον αντίπαλο. Μπορεί σαφώς να γίνει μια έκπληξη, αλλά πιστεύω PM Punk. Μάνο, πες δικές σου. Να σου πω παιδιά και εγώ PM Punk, γιατί δεν έχω δει καν το νέο παιδί που έρχεται, οπότε δεν μπορώ να πω πώς παίζει και δεν τον έχω δει πώς παίζει κλπ. Για να πω άμα νικήσει ή όχι. Εγώ, παιδιά, αυτή τη φορά θα το παίξω solo όμως και θα πάω αντίθετα στο ρεύμα, γιατί πιστεύω ότι μπορεί ο PM Punk να είναι αυτός που έχει την εμπειρία, αλλά ο Diego Mex ουσιαστικά είναι καινούριος και ο Diego Mex μπορούσε να μελετήσει τόσο καιρό πριν έρθει το pay-per-view τις κινήσεις του PM Punk, το στυλ του, τα πάντα τα μυστικά του, το προστάσιο όλο γενικά του PM Punk. Αλλά από την άλλη είναι αυτό το μυστήριο, δεν ξέρουμε τίποτα για τον Diego Mex. Δεν θέλω να πάρω ένα σίγουρο prediction, αλλά πιστεύω ότι ο Diego Mex απλά έχει το πλεονέκτημα, γιατί ο PM Punk δεν ξέρει τίποτα για τον Diego Mex, αλλά ο Diego Mex ξέρει τα πάντα για τον PM Punk. Ειδικά άμα κάθεται και μαθαίνει τον αντίπαλό του τόσο καιρό. Πάμε τώρα δεύτερο match. Tiger Beast. Το Tiger Beast είναι Falls Count Anywhere match. Καταρχήν είχαμε ένα... Συγγνώμη που διακόπτω. Ναι. Είχαμε ένα brawl, είχαμε και ένα ωραίο storyline, σαν feud, ξέρω εγώ, είχε build-up και τέτοια. Είχαμε και το brawl στο τέλος, τέταρτο show αν δεν κάνω λάθος. Οι δύο παίκτες έχουν δείξει πολλά. Tiger εμπειρία φυσικά, αλλά δεν το πάμε μόνο στην εμπειρία, το πάμε και στη δύναμη ή στην αντοχή. Τέλος πάντων, ο Beast έχει δείξει ότι διαθέτει αυτά τα πράγματα και την ικανότητα αυτή. Ο οποίος είναι και αίτητος μέχρι τώρα. Ναι, και αυτή η σημαντική πληροφορία. Τέλος πάντων, Falls Count μπορούν να πάνε παντού. Θα ήθελα να δω match να αναπτύσσεται και γύρω από το ring και πιστεύω ότι και οι δύο παίκτες μπορούν να κάνουν άπειρες κινήσεις εκτός ring.
Τέλος πάντων, σαν νικητή θα έλεγα Beast για να συνεχιστεί. Άμα συνεχιστεί κοντά, δεν ξέρω. Πάντως, εγώ θα ήθελα Beast για να συνεχιστεί αυτό το feud και να δούμε παραπάνω. Μάλλον τι πιστεύεις για τον αγώνα? Πιστεύω ότι θα νικήσει ο Beast φυσικά. Γιατί είναι ένα. Τι να σου πω, είναι το πρώτο τρομακτικό gimmick του GWF και έχουμε δει ότι έχει ικανότητες στο να διαλύει τους αντιπάλους του. Γι' αυτό είναι και άιτητος φυσικά. Ναι, το Suicide με τα Pout, τον Viper με Pin, μετά τον Spear of Και Hell. τώρα πάει για τον Tiger, Το τρίτο θύμα. το τρίτο θύμα, Άμα καταφέρει να κερδίσει τον Tiger. για να κάνει το 3-0, οπότε ποτάρω στον Beast. Ο Beast, όπως βλέπουμε, έχει ένα streak ουσιαστικά, έτσι. Ναι. 3-0. Ωραία, πάει για ψηλά πράγματα. Πια μετά θα σας δείξουμε και το πρόμο του αγώνα για να δείτε ουσιαστικά και μόνοι στην ιστορία. Γενικά όλα τα πράγματα. Όλα τα πρόμο, ναι. Πάμε επόμενος αγώνας, είναι το Iconic One εναντίον Viper. Όλοι ουσιαστικά είδαμε στο προηγούμενο show πώς ξεκίνησε, πλακωθήκανε, ο ένας έκανε interference στον αγώνα του άλλου και καταλήξανε με brawl. Ήταν το τέλος του show. Ναι, ήταν το τέλος του show. Μέχρι που ήρθε όλο το roster να τους χωρίσει και να έρθει ο Tiger και να το κάνει πλέον επίσημο. Είναι Street Fight για GWF World Extreme Championship. Viper, και ο Viper έχει μια σημαντική πορεία στο GWF. Έχει δείξει ότι δεν χάνει εύκολα, δεν τα παρατάει και μπορεί να έχει κάποια θύματα όπως και ο Beast. Ναι. Τώρα το θέμα είναι ότι ο Iconic One δεν θα το αφήσει, θα το παλέψει, αλλά έχει γίνει και face turn από τον Iconic One, είδαμε στο show. Heel είναι ο Viper. Τέλος πάντων, έχουμε όπλα. Δεν ξέρω αν θα αντέξει ο Iconic One σε όπλα, γιατί δεν το έχουμε δει να αντέχει τόσο πολύ. Ο Viper μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Σαν νικητή θα πω το φαβορί και θα πω Viper, λόγω του ότι είναι και Street Fight, το ότι δεν έχει χάσει και τόσες πολλές φορές, ενώ ο Iconic One έχει χάσει κιόλας πολλές φορές. Τέλος πάντων, νικητής για μένα ο Viper. Εμένα και εγώ ποντάρω στο Viper γιατί πρώτα απ' όλα Iconic One δεν έχει τις ικανότητες να παίξει ένα τέτοιο match type. Είναι πιο πολύ το normal, ενώ Viper έχουμε δει. Εγώ τα ότι το λεφτά έχει. μου τα έχω στον Viper, αλλά. Νίκο γάμα από αυτό, εντάξει. Τα λεφτά μου τα έχω στον Viper, αλλά πιστεύω συνήθως και στα outsiders. Okay. Όλοι ξέρουμε τα outsiders τι μπορούν να κάνουν. Είναι απρόβλεπτα. Κάτσε κάτω, ρε χαμό. Εγώ φταίω, παιδιά, sorry. Λοιπόν, τα λεφτά μου είναι στον Iconic One γιατί πιστεύω στη δύναμη του underdog του αγώνα ή του outsider του αγώνα. Όλοι ποντάρουν στον Viper. Κάνει διαφορά γενικά. Ναι, όλοι πιστεύουν στο Viper γιατί εντάξει είναι πιο brawler, πιο street fighter, ο αγώνας είναι ουσιαστικά στο στυλ του, αλλά πιστεύω ότι ο Iconic One άμα δείξει αντοχή, αντέξει τα χτυπήματα του Viper και μετά πάει τον αγώνα σε mat game, να το πούμε έτσι, πιο τεχνική και έτσι, που είναι το στυλ του Iconic One, πιστεύω ότι ο Iconic One έχει τον αγώνα άνετα. Έτσι απλά. Λοιπόν, Main event. Φτάσαμε, main event. Ωραία. First ever GWF Champion θα γίνει, θα ανακηρυχθεί σε αυτό το pay-per-view, σε αυτό το match. VSR εναντίον Maverick σε Extreme Rules match. Ναι. Τι να πεις, να πρωτοποιείς. Τέλος πάντων, Τα heavyweight θα είναι ματσάρα, θα δούμε πολλά strikes γιατί και οι δύο είναι heavyweight και strikers, οπότε θα δούμε, δεν θα δούμε τόσο τεχνική. Ναι. Θα πιο πολύ κινήσεις και λοιπά. Και όπλα και τέτοια πράγματα. Strikes. Ό,τι πρέπει για να εξοδετερωθεί πιο εύκολα ο Έξω από αντίπαλος. το ring, πιο πολλά. Ναι, Ναι. οπωσδήποτε έτσι. Είναι Extreme Rules, όλα επιτρέπονται. Τώρα σαν νικητή, βασικά πιστεύω ότι σε όλο το match θα τον τραβήξει. Πιστεύω να μην Πες. πούμε για νικητή. Να μην πούμε ποιος θα είναι το αποτέλεσμα. Να μην μαντέψουμε, ξέρω εγώ. Α, οκ, να σου πω. Εσύ πες. Ο Μάνος την έχει δει μόνος του. Ωραία. Να μην πούμε. Οκ, εντάξει, κατάλαβα. Θα ήθελα να πω κάτι, όχι νικητής, Οκ. απλώς θα ήθελα να πω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι σε όλο το match θα κουβαληθεί ο Maverick από τον VSR. Είπε όχι prediction, γιατί να κάνεις prediction. Δεν είπα. Δεν είπα νικητή. Είπα απλά ποιος θα κουβαλήσει ποιον. Πιστεύω για μένα, επειδή είναι heel ο VSR και είδαμε πως έπαιξε με τον Iconic One στο show, βασικά άλλο show, άλλο pay-per-view και άλλος αντίπαλος, αλλά πιστεύω ότι
Θα δούμε πιο πολύ το match πάνω στον VSR. Τώρα νικητής, εφόσον θέλει ο Μάνος να πω, δεν θα λέω. πούμε γιατί ο κύριος από εδώ δεν θέλει να πούμε. Οκ, λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τα promo. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο promo. Για το PM Punk Diego Mex δεν έχουμε, γιατί ο Diego Mex δεν έχει κάποιο backstory, απλά είναι ένα απλό match. Πάμε στα match ουσιαστικά που έχουν τα feud και θα ξεκινήσουμε με το Tiger εναντίον Beast. Ελπίζουμε να σας αρέσει όλο το pay-per-view, να ευχηθούμε γελάς. Ναι. Ακολουθούν πάρα πολλά. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αν καθυστερήσαμε, ξέρω εγώ. Ναι, εξεταστική περίοδο. Απλά ναι, είπαμε, αυτό. Το είχα πει και στο promo, με κράξατε όλοι τέλος πάντων. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το promo με χωρίς πολλά Πάμε για λόγια. το promo. Tiger vs Beast, Falls Count Anywhere. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε τώρα με το επόμενο μας, το οποίο είναι εικόνικο εναντίον Viper. Είναι το Street Fight για GWF Extreme Championship. Πρώτο σχεδόν ουσιαστικά official τέλος πάντων champion. Πάμε να δούμε το promo. Είπαμε τι είχαμε να δούμε, ξέρω εγώ. Ναι, τα είπαμε πριν έτσι κι αλλιώς, οπότε απλά πάμε να δούμε το promo του Viper εναντίον εικόνικο.
VSR εναντίον Maverick, GWF World Heavyweight Championship on the line. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρόμο και να επιστρέψουμε με το κανονικό show. Επίσης, μετά το πρόμο θα σας δείξουμε και τη συνέντευξη από... Το είπαμε στην αρχή, ρε. Ναι, εντάξει, πρέπει να σου πω, Υπενθυμίσουμε. θα κάνουμε, ρε, δεν έχεις θέμα εσύ. Το Λοιπόν, είπαμε. πάμε και Δείτε το. μετά το Αυτό. πρόμο θα δούμε και τη συνέντευξη του VSR. Ναι, πριν ναι, το... δείτε το πρόμο.